Καλησπέρα σας και από εμάς. Πέρσι, όταν ήμασταν στην ίδια θέση με εσάς, ο κ. Μητάς μας είχε προτείνει κάποια στιγμή στο αντίστοιχο κομμάτι της ύλης να γίνει και μια επίδειξη κοπής όλων των τρόπων στα πλαίσια του μαθήματος, η οποία τελικά λόγω των δυσκολιών της περσινής χρονιάς δεν έγινε. Οπότε φέτος είπαμε να επανέλθουμε στο θέμα. Ρωτήσαμε τον κύριο Μανολάκο και στα πλαίσια του μαθήματος των κατεργασιών 2 που έχουμε στο εξάμηνο μας το έκτο, ασχοληθήκαμε με τη μηχανή που βλέπετε στην οθόνη. Η μηχανή αυτή είναι ένα γραναζοκόπτης που υπήρχε στο εργαστήριο των κατεργασιών και πρακτικά από το 2001 μέχρι σήμερα, οπότε το 2001 μεταφέρθηκε στο κάτω πολυτεχνείο, ήταν εκτός λειτουργίας γιατί είχε κάποια θέματα με τις ρυθμίσεις του. Οπότε ασχοληθήκαμε με την αποκατάσταση αυτής της μηχανής και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε την προσπάθειά μας αυτή, καθώς και πώς λειτουργεί η μηχανή, αλλά και πώς συνδέονται όλα αυτά με τα θεωρητικά που μαθαίνετε στο μάθημα. Πάμε να δούμε πρώτα ένα animation για το πώς γίνεται η κοπή των οδοντοτών τροφών με τον κανόνα. Βλέπετε εδώ το αρχικό μας τεμάχιο. Αυτό φανταστείτε τον ένα συμπαγές υλικό, το κόκκινο χρώμα είναι οι περιοχές που θα φύγουν. Βάζουμε σιγά σιγά και τον κανόνα στο παιχνίδι και βλέπουμε πως κανόνας και τεμάχιο θα εκτελέσουν μια συγχρονισμένη κίνηση, ούτως ώστε ο κανόνας να ακουμπά μόνο στις κόκκινες περιοχές. Πρακτικά φαίνεται σαν ο κανόνας να συνεργάζεται με το πράσινο μέρος, έτσι. Οπότε μπορούμε να κρατήσουμε από αυτό το animation ότι πρακτικά ένας κανόνας για να μπορέσει να κόψει έναν οδοντοτό τροχό θα πρέπει να μπορεί να συνεργαστεί με αυτόν και αντίστροφα, αν μπορεί να συνεργαστεί, μπορεί να τον κόψει. Πρέπει να συμπληρώσουμε σε αυτή τη θεωρητική εικόνα που έχουμε ότι λείπουν δύο βασικά πράγματα. Πρώτον, κανένας κανόνας δεν συγχρονίζεται με έναν τροχό που δεν υπάρχει, άρα πρέπει να το συγχρονίσουμε εξωτερικά το σύστημα. Και δεύτερον, κανένας κανόνας δεν κόβει με θλίψη. Άρα χρειαζόμαστε και μια κοπτική κίνηση, η οποία θα είναι κάθετη στο επίπεδο της εικόνας. Αν πάμε σε μια πιο σύγχρονη γεωμετρία, να κόψουμε ελικοειδή δόντια, τι άλλαγες θα πρέπει να κάνουμε, γνωρίζετε? Να στρέψουμε. Καλά στην παρουσίαση. Αρχικά θα μπορούσαμε να βάλουμε ένα κεκλειμένο κανόνα. Με τον κεκλειμένο κανόνα, ένας οδοντοτός τροχός με ελικοειδή δόντια συνεργάζεται ομαλά και θα μπορούσαμε να εισάγουμε και μια κοπτική κίνηση για να μπορέσει να τον κόψει. Η ιδέα σου είναι πάρα πολύ καλή και μπορεί να υλοποιηθεί με αυτόν τον τρόπο. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο οδοντοτός τροχός με τα ελικοειδή δόντια μπορεί να συνεργαστεί και με ευθύγραμμα δόντια κανόνα. Βέβαια, η συνεργασία εδώ είναι πιο πολύπλοκη. Έχουμε και ολίσθηση, είναι σαν τους οδοντοτούς τροχούς των ασυμβάτων αξώνων. Και πρέπει να τονίσουμε στο σημείο αυτό, αν θυμάστε, στα ελικοειδή δόντια, τυποποιημένο μοντούλ είναι το κάθετο, όχι το μετοπικό. Ο λόγος που τυποποιημένο μοντούλ είναι το κάθετο είναι γιατί το κάθετο μοντούλ είναι αυτό που παράγει τη πραγματικότητα στον κανόνα. Θέλουμε λοιπόν να έχουμε λίγους κανόνες για να μπορούμε να κόψουμε πολλά γρανάζια. Και γι' αυτό το λόγο υιοθετούμε αυτή την τυποποίηση. Αντίστοιχα με αυτή την εικόνα, μπορούμε να δούμε και έναν οδοντοτό τροχό με ευθύγραμμα δόντια να συνεργάζεται με ένα κανόνα με πλάγια. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και με την ολίσθηση που αναφέραμε και προηγουμένως. Όλα αυτά τα animation μας οδηγούν πρακτικά στο συμπέρασμα ότι δεν χρειάζεται συγκεκριμένη γεωμετρία κανόνα και συγκεκριμένο τροχό. Μπορούμε με οποιοδήποτε κανόνα να κόψουμε οποιαδήποτε γωνία ελίκωσης. Το πρόβλημα είναι ότι θα πρέπει να επιτύχουμε την κατάλληλη κινηματική σύζευξη. Επίσης, η κοπή με κανόνα έχει διάφορα πρακτικά προβλήματα, κυρίως με την δρόση του κανόνα και το γεγονός ότι σε κάθε νέο πάσο πρέπει να επανατοποθετηθεί σε καινούργια θέση, το οποίο χαλάει τη διαστατική ακρίβεια. Ας δούμε λοιπόν πώς το ξεπερνάμε αυτό. Μέχρι τώρα είχαμε ένα τροχό και ένα κανόνα. Ας βάλουμε στο παιχνίδι πολλούς κανόνες. Και για να προσομοιώσουμε και την πρόωση, ας δώσουμε μια ελαφρά κλίση σε αυτούς τους κανόνες. Έτσι, καθώς γυρίζει ο τροχός, οι κανόνες μπορούν να έρχονται σε αυτόν σαν να ήταν σε ένα ταινιόδρομο. Επειδή ένας ταινιόδρομος με άπειρους κανόνες δεν είναι πρακτικός, όλους αυτούς τους κανόνες τους τυλίγουμε σε ένα κύλινδρο. Προσέχουμε όταν τους τυλίγουμε στο κύλινδρο, ούτως ώστε να κλείνει μια σπήρα. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται ο κοπτήρας στο χώρο. Και πάμε να δούμε με ποια διαδικασία κόβει το χώρο. Για να κόψει λοιπόν το χώρο, όπως είπαμε και πριν με τον απλό κανόνα, χρειάζεται συγχρονισμός κοπτικού εργαλείου και τεμαχίου. Το χώρο, όπως βλέπετε, θυμίζει ατέρμονα, άρα είναι λογικό να υποθέσουμε ότι θα λειτουργούν αυτά τα δύο σαν ένα ατέρμονας με κορώνα. Έτσι. Επιπλέον, έχουμε την κοπτική κίνηση που προκύπτει πλέον όχι από παλινδρόμηση, αλλά την περιστροφή του χώπ και αυτή συνδυάζεται με κάποιες προώσεις. Οι προώσεις μπορεί να είναι κατακόρυφες, δηλαδή κατακόρυφη μετακίνηση του χώπου πάνω κάτω,
ή οριζόντιες μετακίνηση του τεμαχίου από και προς το χώρο ή συνδυασμός όλων αυτών. Συνήθως δε έχουμε και πολλά πάσα για να πετύχουμε καλύτερη διαστατική ακρίβεια. Εμείς στις προσπάθειές μας ακολουθήσαμε μια πιο απλή στρατηγική. Απλά τοποθετήσαμε το τεμάχιο σε ένα συγκεκριμένο βάθος κοπής και μετά κατεβάσαμε το χώρο προς αυτό με την κατακόρυφη πρόωση. Πάμε να δούμε τώρα μερικά ακόμα γεωμετρικά στοιχεία που έχει ο νέος μας οπτικός κανόνας στο χώρο. Αν ήσασταν πιο κοντά, το βλέπατε, το γράφει στο πλάι του συγκεκριμένου χώρο αυτά τα νούμερα. Μας ενδιαφέρουν κυρίως για τη γεωμετρία των οδόντων, το μοντούλ που έχουμε κόψει, 2,5 χιλιοστά, η γωνία εξελιγμένη 20 μοίρες, άρα στο κανονικό σύστημα όλων νορμάλ. Επίσης, μας ενδιαφέρει η εξωτερική διάμετρος, γιατί με βάση αυτή θα ρυθμίσουμε τη μηχανή μας για να κόψουμε το επιθυμητό βάθος στα δόντια. Και τέλος, παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον η γωνία ελίκωσης που έχει αυτό, σαν ένα σπήρωμα. Γιατί παρουσιάζει ενδιαφέρον η γωνία ελίκωσης? Φανταστείτε τον κοπτήρα να κινείται κατακόρυφα, όπως προωθείτε. Επειδή τα δόντια του είναι υπογωνία, σε κάθε καινούριο πάσο αποκλίνει λίγο. Άρα δεν μας κόβει ευθύγραμμη οδόντωση. Για να κόψουμε ευθύγραμμη οδόντωση, πρέπει να το φέρουμε αυτό από μια μικρή γωνία για να ακυρώσουμε αυτή τη γωνία της ελίκωσης, ούτως ώστε τα δόντια του, όχι το ίδιο, να κινείται κατακόρυφα προς τα κάτω. Πάμε τώρα να δούμε πώς μέσα από αυτή τη διαδικασία της κοπής προκύπτουν, παρακαλώ. Γιατί έχει γωνία γιατί έχει ελίκωση το χώρο και δεν το κάνουμε... Για να προσομοιώνει την πρόωση. Αλλιώς δεν θα μπορούσε να συνεργαστεί συνεχόμενα. Θα ήταν δηλαδή σαν ένας απλός κανόνας που συνέχεια επανέρχεται. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς δημιουργούνται διάφορες διάμετροι που ξέρετε από το μάθημα. Πρώτα να δούμε τα εύκολα, τη διάμετρο κεφαλής και τη διάμετρο ποδός. Η διάμετρος κεφαλής, επειδή το κοπτικό μας, αν έρθετε μετά και το δείτε και από κοντά, δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση να κόψει με την βάση του. Έτσι. Οπότε, άπαξ και κόψουμε το τεμάχιό μας π.χ. στον τόρνο, όταν το βάλουμε στη μηχανή, η διάμετρος κεφαλής έχει καθοριστεί. Δεν μπορούμε να την αλλάξουμε με το γραναζοκόπτη. Όσον αφορά στη διάμετρο ποδός, αυτή θα ρυθμιστεί με βάση το ακτινικό βάθος κοπής που θα βάλουμε, δηλαδή στο που θα σετάρουμε τη μηχανή μας αρχικά. Το δύσκολο μέρος είναι πώς καθορίζει τη διάμετρο του βασικού κύκλου. Ο βασικός κύκλος δεν θα εξαρτάται καθόλου ούτε από το βάθος κοπής, ούτε από τις διαμέτρους κεφαλής και ποδός. Θα εξαρτάται μόνο από το χρονισμό της μηχανής και τη μορφή που θα έχουν τα δόντια του κοπτικού μας. Τι σημαίνουν αυτά πρακτικά? Ο χρονισμός της μηχανής μεταφράζεται στο πόσα δόντια κόβουμε. Αν σκεφτείτε το σύστημα το τέρμονα με την κορώνα, έτσι σε τι κίνηση θα το συγχρονίσουμε, θα καθορίσει πόσα δόντια θα κόψουμε. Ενώ η μορφή του κοπτικού αναφέρεται ουσιαστικά στο τι μοντούλ έχει και τι γωνία εξελιγμένης. Ας το δούμε αυτό καλύτερα με ένα παράδειγμα. Έχουμε εδώ δύο, ας το πούμε, οδοντοτούς τροχούς, ο δεξής δεν μας πέτυχε και πολύ. Αυτοί οι δύο τροχοί είναι σημαντικό ότι κόπηκαν με το ίδιο εργαλείο που τα ίδια δόντια. Ο δεξής είναι ένα ακραίο παράδειγμα μετατόπισης που είπατε προηγουμένως στο μάθημα, θετικής μετατόπισης. Πρακτικά οι εξελιγμένες τέμνονται στο κύκλο κεφαλής του. Αυτό είναι πάρα πολύ κοφτερό, άμα το ακουμπήσετε από κοντά, μπορεί να χτυπήσετε. Αυτό είναι κομμένο σύμφωνα με την κανονική τυποποίηση. Αυτά τα δύο γρανάζια μπορεί να μοιάζουν πολύ διαφορετικά μεταξύ τους, αλλά εφόσον έχουν ίδιο αριθμό δοντιών και κόπηκαν με τον ίδιο κανόνα, έχουν και τον ίδιο βασικό κύκλο. Τέλος, να τονίσουμε ότι όσον αφορά στον αρχικό κύκλο, αυτός δεν θα καθοριστεί κατά την κοπή και δεν αφορά ένα γρανάζι μόνο του. Αφορά στη συνεργασία δύο οδοντοτών τροχών. Οπότε θα καθοριστεί μόνο αν έχουμε ένα ζευγάρι οδοντοτών τροχών και μάλιστα θα εξαρτηθεί και από την απόσταση αξώνων στην οποία θα τους τοποθετήσουμε. Πάμε τώρα να δούμε την πιο πολύπλοκη περίπτωση, να κόψουμε ελικοειδή δόντια. Όταν κόβουμε ελικοειδή δόντια, όπως είπαμε, το χώρο θα πρέπει να προωθείται κατακόρυφα. Για να κόψουμε λοιπόν ελικοειδή, πρέπει να μπει υπογωνία για να συνεργαστεί. Έτσι. Τώρα, όπως θα κατεβαίνει αυτό όπως είναι η υπογωνία, δεν ξέρω πόσο καλά φαίνεται από εκεί, αλλά μπορείτε να το φανταστείτε να υπάρχει μια μικρή περιστροφή στο τεμάχιο. Δεν ξέρω αν το είδατε από εδώ, μπορούμε να το δούμε και μετά από κοντά. Αυτή η μικρή περιστροφή στο τεμάχιο, εδώ που είναι έτοιμος ο οδοντοτός τροχός, επάγεται. Αν δεν έχουμε έτοιμο οδοντοτό τροχό, όπως είπαμε, πρέπει να το δημιουργήσουμε εμείς. Αυτό σημαίνει ότι καθώς θα κατεβαίνει το χώρο, πρέπει με έναν ειδικό μηχανισμό να προσθέτουμε ή να αφαιρούμε περιστροφές στο τεμάχιο, ανάλογα με τη φορά που έχει η έλικα της ελίκωσης του. Αυτό γίνεται με μια ειδική συσκευή με οδοντοτούς τροχούς που ονομάζεται διαφορικό. Και τι κάνει το διαφορικό πρακτικά, ότι το όνομά του υλοποιεί διαφορές, πρακτικά προσταφαιρέσεις με τη βοήθεια γραναζιών. Και μπορεί να προσθέτει έτσι τις στροφές που θέλουμε. Αν δεν ρυθμίσετε σωστά αυτή την παράμετρο της κοπής,
Το αποτέλεσμα είναι κάτι τέτοιο, πολύ απογοητευτικό. Πρακτικά ο κοπτήρας κατεβαίνει κατακόρυφα και κόβει όλα τα δόντια όσο προχωράει προς τα κάτω. Αυτά λοιπόν είναι τα θεωρητικά που θέλαμε να σας πούμε. Ας περάσουμε τώρα στα πρακτικά και παρακαλώ τον Σταύρο να μας εξηγήσει πώς εφαρμόζονται όλα αυτά πάνω στη μηχανή μας. Ας περάσουμε λοιπόν στη μηχανή μας, τον αναζωτώτη Fouter, ο οποίος υπάρχει στο εργαστήριο των κατεργασιών. Αυτή τη μηχανή αναλάβουμε να αντικαταστήσουμε. Παρατηρείτε τα βασικά μέρη της μηχανής, τα βελάκια. Βλέπετε το hub, το οποίο είναι αυτό που μας εξήγησε ο Μάνος, καθώς και τη θέση πρόσθεσης του τεμαχίου, όπου βάζαμε τα γρανάζια μας για να τα κατασκευάσουμε. Στο κάτω μέρος της μηχανής, θα παρατηρήσετε αριστερά, είναι ο κινητήρας, ο οποίος προσδίδει την ισχύ και μέσω της σηματοκίνησης εισέρχεται στο εσωτερικό της και από εκεί διαμοιράζεται στα τρία κυβότια, το κυβότιο διαρρέτη, το διαφορική μετάδοση και το κατακόρυφη πτώσης. Επίσης, μπορείτε να παρατηρήσετε την αντλία του υγρού κοπής, η οποία μέσω σωληνώσεων, όταν κάναμε τις κατεργασίες, έδινε υγροκοπή στο hub, ώστε να γίνει πιο σωστά η διαδικασία της κοπής. Εδώ βλέπουμε τους ανταλλακτικούς τροχούς. Τα τρία κυβότια για τα οποία είπαμε έχουν ανταλλακτικούς τροχούς, οι οποίοι ρυθμίζουν τη σχέση μετάδοσης που χρειαζόμαστε. Αυτό σημαίνει ότι αυτά τα κυβότια δεν είναι ίδια μλασιματικά όπου επιλέγουμε τις ταχύτητες που θέλουμε να έχουμε στο κυβότιο. Αλλά έχουμε ανταλλακτικούς τροχούς, τους οποίους λύνουμε κάθε φορά και τους βάζουμε ανάλογα με τη σχέση που θέλουμε να πετύχουμε. Εδώ αξίζει να αναφερθεί ότι αυτή η τροχή είναι πάρα πολύ, είναι κοντά 100 στον αριθμό και μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολλές σχέσεις μετάδοσης. Ναι, εδώ έχουμε το μονογραμμικό διάγραμμα του γραναζοκόρπου μας. Βλέπετε ότι, βλέποντάς το, καταλαβαίνετε ότι είναι δύσκολο να το κατανοήσετε. Φανταστείτε πόσο δύσκολο είναι να ρυθμίσετε τη μηχανή, αν κάνετε το γνωρίζετε. Στην αρχή της προσπάθειάς μας να φτιάξουμε τη μηχανή και να την ρυθμίσουμε σωστά ώστε να κόβει τα γρανάζια, αυτό το μονογραμμικό δεν το είχαμε στη διάθεσή μας. Αυτό βρέθηκε πρόσφατα από τον κύριο Μανολάκο και μπορείτε εδώ να παρατηρήσετε τα βασικά μέρη της μηχανής. Παραδείγματος τον κινητήρα, την ηματοκίνηση, τα τρία κυβότια για τα οποία μιλήσαμε, καθώς και το τεμάχιο και το hub. Ενδιάμεσα αντιστοιχούν πολλές βαθμίδες, οι οποίες υπάρχουν μέσα στο εσωτερικό της μηχανής και οι οποίες δίνανε την κίνηση και μεταφέραν την ισχύ. Αυτές έπρεπε να ξέρουμε τη σχέση μετάδοσης που κρατούσαν μέσα τους και για να μπορέσουμε να τις βρούμε, από τη στιγμή που δεν είχαμε κάποιο manual της μηχανής, καταλήξαμε στο να κάνουμε πειραματικές μετρήσεις κινώντας τα διάφορα μέρη της μηχανής. Συνεπώς, προσπαθήσαμε, παίρνοντας διάφορα σημεία της μηχανής που θέλαμε να υπολογίσουμε τις σχέσεις μεταξύ τους και μετράγαμε πόσες μοίρες στρέφεται η μία σε σχέση με την άλλη. Αυτό έγινε με μοιρονομόνιο, καθώς και με μία προσπάθειά μας να είμαστε πιο ακριβείς, παίρνοντας ένα κλειδί και μετρώντας ακριβώς τις γωνίες που στρέφεται στη μία πλευρά. Αυτό γίνεται. Ξέρετε ότι το κλειδί μπορεί να πάρει 6 θέσεις πάνω σε ένα περικόκλιο. Νομίζω ότι όλοι το καταλαβαίνετε αυτό. Το πολύγωνο του κλειδιού αυτού μπορεί να σταθεί σε 12 θέσεις. Αν το πάρετε ένα κλειδί θα το καταλάβετε, θα το δείτε. Οι 12 θέσεις αυτές σημαίνει ότι κάθε φορά που παίρνουμε το κλειδί και το βάζουμε στην επόμενη θέση, έχουμε στρέψει το κλειδί κατά 30 μοίρες. Συνεπώς, έχοντας ένα σταθερό σημείο πάνω στη μηχανή και βάζοντας το κλειδί πάνω στο σημείο, κάθε φορά που τα αλλάζαμε θέση και το στρέφαμε, πήγαινε στο σταθερό σημείο και ξέραμε ότι έχουμε στρίψει 30 μοίρες τον άξονα της μηχανής. Άρα μπορούσαμε να πάμε στην άλλη πλευρά, να μετρήσουμε το μοιρονομόνιο και να έχουμε μια σφαγγελά το σφάλμα μας. Κάνοντας λοιπόν τις μετρήσεις για πολλά μέρη πάνω στη μηχανή, τα περάσαμε αυτά τα στοιχεία σε υπολογιστή και κάναμε μια μέθοδο ελεγχιστών τετραγώνων. Από εκεί προέκυψε ένα σφάλμα της τάξης του 1/1000, το οποίο τελικά δεν είναι αρκετά μικρό. Θα σας εξηγήσουμε λίγο γιατί. Βλέπετε το διάγραμμα. Εδώ το συγκεκριμένο παράδειγμα είναι η σχέση μετάδοσης του σπονδύλου με το hub. Ο σπονδύλος είναι αυτό που φαίνεται εδώ από πίσω, θα το εξηγήσουμε και στη συνέχεια. Η σχέση μετάδοσης αυτή που έχει όσοι βλέπετε, 3,3757. Στο κέντρο του διαγράμματος είναι η μέση τιμή των μετρήσεών μας, ενώ στα άκρα είναι το εύρος του σφάλματός μας. Βλέπετε ότι μέσα σε αυτό το εύρος καταλήγουν 4 λόγοι κλασμάτων. Αυτό σημαίνει ότι μπορούσαμε να έχουμε 4 πιθανούς συνδυασμούς γραναζιών που να ικανοποιούν αυτή τη σχέση μετάδοσης.
Άρα, φανταστείτε αυτό πόσο πιο δύσκολο γίνεται όταν έχουμε ενδιάμεσα σε αυτά που πρέπει να μετρήσουμε περισσότερες βαθμίδες, δηλαδή περισσότερα κλάσματα, περισσότερα γινόμενα κλασμάτων. Ας περάσουμε λίγο τώρα στις εξωτερικές σχέσεις μετάδοσης, τις οποίες ρυθμίσαμε εμείς και θα γυρίσουμε μετά λίγο σε αυτό. Ας περάσουμε λίγο στο κυβότιο ταχυτήτων διαιρέτη. Το κυβότιο ταχυτήτων διαιρέτη βρίσκεται στο πίσω μέρος της μηχανής και είναι αυτό που ορίζει τα πόσα δόντια θέλουμε να κόψουμε στο παραγωμένο γρανάζι μας. Είναι αυτό που μας είπε πριν ο Μάνος, δηλαδή ορίζουμε εξωτερικά την σχετική κίνηση του hub με το δεμάχιο. Βλέπετε το διάγραμμα ροής της μηχανής μας και παρατηρείτε ότι η μπλε ροή πηγαίνει προς το δεμάχιο, ενώ η κόκκινη πηγαίνει προς το hub. Η μπλε ροή περνάει ενδιάμεσα από το κυβότιο διαιρέτη. Μπορείτε να καταλάβετε ότι όταν αλλάζουμε εμείς τα γρανάζια στη σχέση του διαιρέτη, αλλάζουμε μόνο τις ταχύτητες του δεμαχίου και δεν επηρεάζουμε καθόλου τις ταχύτητες του hub. Αυτό συμβαίνει διότι θέλουμε να έχουμε σταθερές ταχύτητες του hub και να μην μεταβάλλονται κάθε φορά που εμείς θέλουμε να κόψουμε άλλα δόντια. Αυτό είναι ο λόγος είναι επειδή θέλουμε να έχουμε σταθερές τις ταχύτητες για να έχουμε σταθερή δυναμική στην κοπή μας. Βλέπετε και λίγο πρακτικά αυτό το διάγραμμα ροής πάνω στη μηχανή. Από το ένα έρχεται από το εσωτερικό της μηχανής η ισχύς, περνάει από τις 3 βαθμίδες και εξέρχεται από το 6, όπου πηγαίνει προς το δεμάχιο. Εδώ έχουμε οι 3 βαθμίδες αυτές, έχουν ένα ρόλο η κάθε μία τους. Η 1 με τη 2 είναι βαθμίδα, η πρώτη βαθμίδα πάνω το γράζι, 1 με 2 έχουν ρόλο scale factor, δηλαδή ορίζουν αν θέλουμε εμείς να κόψουμε πολλά ή λίγα δόντια στο γρανάζι μας. Ενώ οι 3, 4 και 5, 6 ορίζουν τις σχέσεις που θέλουμε να βάλουμε εμείς στο κυβότιο αυτό. Μπορείτε να παρατηρήσετε πάνω αριστερά, έχουμε και την σχέση με την οποία ορίζαμε ποια σχέση μετάδοσης πρέπει να τοποθετήσουμε στο κυβότιο. Εδώ αξίζει να αναφερθεί ότι σταθήκαμε λίγο τυχεροί όταν κάναμε τις μετρήσεις. Διότι έτυχε να κόψουμε 32 δόντια, να δοκιμάσουμε να κόψουμε 32 δόντια σε ένα γρανάζι μας. Αυτό σημαίνει ότι 32 δια 16 σχέση έπρεπε να είναι 2 στο κυβότιο. Αυτό που είχαμε υπολογίσει εμείς ήταν 1,9988. Φαντάζεστε ότι ήταν πολύ κοντά και εμείς αυτό είδαμε ότι δεν γίνεται μια τέτοια σχέση σε ένα τέτοιο κυβότιο να είναι πολύ περίπλοκη. Γιατί χρησιμοποιείται καθημερινά και έπρεπε να είναι μια normal σχέση που μπορεί να την κάνει ένας τεχνίτης για να μπορεί να βάλει τα γρανάζια πίσω. Και συνεπώς βάλαμε αυτή τη σχέση, 32-16-2, και τελικά έκοψε, τα αφήσαμε και για ώρα να κόψει, ώστε να ξέρουμε ότι δεν χάνει βήμα. Γιατί αν έχανε βήμα και ήταν λάθος η σχέση, κάθε φορά που γυρίζαν τα γρανάζια, που γύριζε το γρανάζι και γύραγε το hop και τα έκοβε, θα έκοβε λίγο παραπάνω από το δόντι που είχε ήδη κόψει. Σταύρο, συγγνώμη που σε διακόπτω. Έχουμε εδώ πέρα ένα δοκίμιο στο οποίο έχει συμβεί αυτό. Αν θέλετε, περάστε μετά να το δείτε. Ναι, είναι αυτό εδώ, για όποιον ενδιαφερθεί μετά. Απλώς από μακριά δεν πρόκειται να το δείτε. Δεν φαίνεται καλά, αλλά όταν έρθει κοντά καταλάβετε τι έχει γίνει. Εδώ αξίζει να αναφέρουμε ότι για να μπορέσουμε να πετύχουμε τους διάφορους συνδυασμούς με τους ανταλλακτικούς τροχούς, έχουμε την κιθάρα, η οποία στρέφεται, ενώ έχουμε και αυτά τα slots, στα οποία μπαίνει μέσα έξω το κάθε γρανάζι, ώστε να μπορούμε να πετύχουμε τις διακέντρες των αξώνων των γραναζιών. Ας περάσουμε λίγο στα κυβότια ταχυτήτων πρόσης, τα οποία θα μας τα εξηγήσει λίγο ο Γιώργος, και το κυβότιο διαιρέτη. Η κατακόρυφη πρόσωση στον εργαλειοφορέα και άρα και στο hub της μηχανής επιτυγχάνεται εάν στρέψουμε εμείς τον υποκρύα πρόσης, ο οποίος βρίσκεται στο εσωτερικό της μηχανής και δεν μπορεί να γίνει ερωτός στη φωτογραφία. Η στρέψη αυτή του υποκρύα και άρα η μετακίνηση του hub μπορεί να πραγματοποιηθεί με 3 τρόπους. Ο πρώτος είναι στρέφοντας τον τροχό χειροκίνητης ρύθμισης, στο αριστερά σχήμα πάνω στο κέντρο. Ένας δεύτερος τρόπος είναι μέσω του κινητήρα ταχείας κατακόρυφης πρόσης, ο οποίος αποτελεί ένα δευτερεύοντα κινητήρα της μηχανής. Αυτοί οι 2 τρόποι χρησιμοποιούνται πριν την έναρξη της κοπής και ουσιαστικά τους χρησιμοποιούμε για να ρυθμίσουμε την κατακόρυφη θέση του hub πριν ξεκινήσει η κοπή για να το έχουμε στο κατάλληλο σημείο. Και γίνονται με ταχεία πρόσωση. Αυτό ουσιαστικά θα αντιστοιχούσε στην εντολή G00 σε μια σύγχρονη εργαλειομηχανή.
Ωστόσο, ανάλογα με την κοπή κάθε φορά, λόγω του διαφορετικού κατασκευασμένου υλικού, λόγω του διαφορετικού hop που μπορεί να έχουμε και γενικά λόγω της εκάστοτε δυναμικής της κοπής, χρειαζόμαστε μια περαιτέρω ελευθερία στην πρόωση που ρυθμίζουμε. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, πρέπει να επιλέξουμε το κυβότιο κατακόρυφης πρόωσης. Αυτό που ουσιαστικά κάνει το κυβότιο κατακόρυφης πρόωσης είναι να ρυθμίζει την κατακόρυφη πρόωση του hop ανάλογα με τις στροφές του τεμαχίου. Ας το δούμε αυτό στο μονογραμμικό διάγραμμα της μηχανής. Βλέπουμε ότι από την έξοδο του κυβωτίου διαίρεσης απομαστεύουμε ισχύ μέσω ενός συστήματος ατερμοναφορώνα. Την οδηγούμε στο εσωτερικό του κυβωτίου και σύμφωνα με τη μονοβάθμια σχέση που έχουμε ορίσει, αυτό οδηγείται μέσω κάποιων κονικών τροχών προς τον κοχλία πρόωσης και άρα προκαλεί την κατακόρυφη μετακίνηση του χώρου. Αυτό είναι το κυβότιο όπως φαίνεται στη μηχανή, όπως ήταν τοποθετημένο. Παρατηρούμε ότι έχουμε μια μονοβάθμια σχέση μετάδοσης. Έχουμε 4 τροχούς. Οι δύο ενδιάμεσοι χρησιμοποιούνται απλά για να γίνει η μηχανική ζεύξη των δύο αξώνων, επειδή με το λόγο μετάδοση που θέλουμε να πετύχουμε και με την απόσταση των αξώνων δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε μόνο χρησιμοποιώντας αυτά τα δύο γρανάζια, οπότε χρησιμοποιούμε τα δύο δυνατατικά. Εδώ εξής να αναφέρουμε ότι ο μηχανισμός από πίσω, το χρυσό που βλέπετε, είναι η κιθάρα, έχει δυνατότητα περιστροφής και έχει και κάποια σλότ τα οποία μπαίνουν οι άξονες των γραναζιών, ώστε να μας προσφέρει βαθμούς ελευθερίας, περαιτέρω βαθμούς ελευθερίας. Το σημαίνει ότι θα μπορούσαμε να έχουμε και μια διβάθμια μετάδοση κίνηση στο συγκεκριμένο κυβότιο. Ωστόσο, κάτι τέτοιο δεν χρειάζεται, γιατί η κατακόρυφη πρόωση στο hop καθορίζεται μόνο από την κοπή. Δηλαδή, για κάθε κοπή έχουμε μια ενδεικνύμενη τιμή πρόωσης και ουσιαστικά δεν μας ενδιαφέρει αν θα καταφέρουμε να πετύχουμε 3 χιλιοστά περιστροφή πρόωση ή αν αυτή η πρόωση λόγω του σφάλματος του μονοβάτου μετάδοση θα είναι 3,01 χιλιοστά περιστροφή. Να πούμε στο σημείο αυτό ότι αυτό το κυβότιο δυστυχώς δεν έχουμε βρει τρόπο μέχρι στιγμής να το δουλέψουμε. Έχουμε κάποια ηλεκτρολογικά προβλήματα με την ενεργοποίησή του, οπότε όπως θα δείτε και μετά αναγκαζόμαστε να δώσουμε την πρόωση λίγο διαφορετικά. Ναι. Ας περάσουμε στο επόμενο κυβότιο, το τελευταίο κυβότιο ταχυτήτων της μηχανής. Είναι το κυβότιο διαφορετικής μετάδοσης. Πριν προχωρήσουμε να αρχίσουμε σε αυτή τη διαφοροποίηση μεταξύ αυτού και του προηγούμενου. Το προηγούμενο είπαμε ότι ρυθμίζει την κατακόρυφη πρόωση του hop ανάλογα με τις στροφές του τεμαχίου. Αυτό ρυθμίζει τις στροφές του τεμαχίου ανάλογα με την κατακόρυφη πρόωση που επιβάλλουμε. Και ουσιαστικά χρησιμοποιείται για την κοπή ελικοειδών από των τροχών και ρυθμίζει την απώλεια ή το κέρδος τροχών, μια μικρή απώλεια ή κέρδος τροχών που θα έχουμε για να ακολουθήσουμε, όπως ανέφερε προηγουμένως και ο Μάνος, την ελίκωση και να μην καταστρέψουμε το δόντι μας. Στο μονογραμμικό διάγραμμα της μηχανής μπορούμε να δούμε ότι η ροή ακολουθεί 2 δρόμους. Ο ένας δρόμος είναι αυτός που εξέρχεται από το κυβότιο και οδηγείται στο διαφορικό μηχανισμό που θα αναλύσω παρακάτω, τον οποίο θα αναφέρουμε και στον ελεκτικό μηχανισμό κάτω. Και υπάρχει και ένας δευτερεύοντας δρόμος που ακολουθεί η ροή της ισχύως, που οδηγείται στον κοχλία πρόωσης και άρα προκαλεί την κατακόρυφη πρόωση του χώρου. Αυτό το εκμεταλλευόμαστε εμείς συγκεκριμένα στη μηχανή, επειδή δεν έχουμε καταφέρει ακόμη να επιλέξουμε το κυβότιο κατακόρυφου προώσεων, λόγω των προβλημάτων που αναφέραμε. Αυτό είναι το κυβότιο που φαίνεται από κοντά. Έχουμε ένα διβάθμιο σύστημα μετάδοσης, γιατί απαιτούμε πολύ μεγάλη ακρίβεια στο κέρδος ή στην απώλεια των στροφών, στο τεμάχιο. Παρατηρούμε ότι έχουμε 4 γρανάζια στο μονογραμμικό διάγραμμα και έχουμε 5 γρανάζια στη μηχανή. Μπορείτε να φανταστείτε για ποιο λόγο γίνεται αυτό? Συγκεκριμένα για ποιο λόγο υπάρχει αυτό που έχουμε βάλει με το ενδιάμεσο, ναι, με το ηλεκτρονικό. Απλά γιατί οι αποστάσεις δεν φτάνανε μόνο για μεταφορά ισχύου, δηλαδή. Όχι. Αυτό θα μπορούσε να είναι σε ένας λόγος, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε πολλά περιθώρια. Αν το δεις, το έχουμε φέρει μέχρι πίσω το άλλο. Έχει πολλά περιθώρια η κιθάρα. Αυτό ακριβώς, ναι. Αλλάζει τη φορά της κίνησης στην έξοδο του κυβωτίου ταχύτητας και άρα με αυτό ρυθμίζουμε, με την προσθήκη του ή όχι, ρυθμίζουμε αν θα έχουμε το κέρδος ή την απώλεια των στροφών πίσω στο τεμάχιο.
Τέλος, να δούμε και τη σχέση, η οποία έχει προκύψει για τον υπολογισμό των εσωτερικών βαθμίδων του κυβωτίου. Βλέπουμε ότι στον αριθμητή υπάρχει το κάθετο μοντούλο της οδόντωσης. Ωστόσο, ο λόγος είναι ω1 προς ω4, ένας λόγος γωνιακών ταχυτήτων. Αυτός ο λόγος είναι προφανώς αδιάστατος. Και αυτό συμβαίνει γιατί και το 18 που είναι στον παρονομαστή του κλάσματος έχει και αυτό διαστάσεις, έχει διαστάσεις χειριστά αναπεριστροφή. Και τέλος, να αναφέρουμε ότι η σταθερά που είχαμε υπολογίσει εμείς μέσω των πειραμάτων ήταν κάτι πολύ κοντά στο π προς 18. Η τελική τιμή του π προς 18 δόθηκε στη σχέση μας πριν από μερικές μέρες, οπότε και μας έδωσε ο κύριος Μονολάκος τη μετάφραση του Μάνιον που βρήκε, στην οποία αναφερόταν κάπου αυτή η σταθερά. Τέλος, ας περάσουμε στο διαφορικό της μηχανής, η οποία ουσιαστικά το διαφορικό είναι μια συσκευή η οποία υλοποιεί μια έξοδο ως γραμμικό συνδυασμό δύο εισόδων. Οι δύο είσοδοι είναι είσοδο σημεία από το κυβότιο ταχυτήτων, εδώ πέρα, και η άλλη είσοδος είναι από το διαφορικό κυβότιο. Η έξοδος γίνεται στο πρώτο γρανάζι του κυβωτίου του διαιρέτη και οδηγείται στο τεμάχιο. Αυτό είναι ένα σκαρίφημα του διαφορικού, όπως είναι αυτό το διαφορικό στη μηχανή μας. Εδώ έχουμε ένα άλλο διαφορικό του εργαστηρίου στοιχείων μηχανών. Με μπλε απεικονίζεται η είσοδος από τον κινητήρα. Με πορτοκαλί έχουμε τον ατέρμονα, ο οποίος είναι στην έξοδο του κυβωτίου της διαίρεσης, συνεργάζεται με την πράσινη κορώνα, η οποία είναι δεμένη πολύ με τον γωνικό τροχό του πράσινο. Οι πλανήτες περιστρέφονται και τελικά περιστρέφεται και η έξοδος στο κυβότιο διαίρεσης, στο κόκκινο γρανάζι. Τώρα, όταν έχουμε να κόψουμε ευθεία οδόντωση, αυτό που κάνουμε είναι δεξιά να γυρνάμε την είσοδο και να κρατάμε την είσοδο, το πράσινο, το καλή πράσινο είναι ουσιαστικά το ίδιο, να κρατάμε σταθερή. Τότε βλέπουμε ότι ο πλανητικός φορέας, το κόκκινο που είναι η έξοδος της μηχανής μας, περιστρέφεται με κάποιες στροφές. Ας πάρουμε τώρα την περίπτωση που θέλουμε να κόψουμε κάποιον οδοντό τροχό με λικοειδείς οδόντες και θέλουμε να κερδίσουμε στο τεμάχιο. Τότε θα πρέπει να περιστρέψουμε και τις δύο εισόδους με ίδια σφοράς γωνιακή ταχύτητα. Και τότε δεν φαίνεται πολύ καλά, αλλά ο πλανητικός φορέας, δηλαδή η έξοδος, περιστρέφεται πολύ πιο γρήγορα. Σε αντίθετη περίπτωση, αν οι γωνιακές ταχύτητες των δύο εισόδων είναι αντίθετες, τότε ο πλανητικός φορέας περιστρέφεται πολύ πιο σιγά ή και ελάχιστα αν αυτές γίνουν ίσες και αντίθετες. Πίσω να το πετύχουμε αρκετά καλά. Αυτά λοιπόν στο θεωρητικό μέρος. Πάμε τώρα να δούμε ένα βίντεο από την τελευταία κοπή που κάναμε, που είναι το ελικοειδές γρανάζι που έχετε στα χέρια σας. Βλέπουμε λοιπόν πώς περιστρέφονται το τεμάχιο και το χόμπ σε συγχρονισμό. Φυσικά έχουμε βάλει το χόμπ υπογωνία για να κόψουμε ελικοειδή οδόντωση και σιγά σιγά το προωθούμε, το κατεβάζουμε προς το ίδιο το τεμάχιο. Βλέπετε ότι έχουμε ρυθμίσει εξ αρχής τις αποστάσεις αξώνων μεταξύ του τεμαχίου και του χόμπου ώστε να πετύχουμε το απαραίτητο βάθος κοπής και να σχηματιστεί ο κύκλος οδός του γραναζιού. Αυτός είναι ο τρόπος που δίνουμε τις προώσεις. Τώρα σιγά σιγά θα βρει. Θα ξεκινήσει η κοπή και θα ανοίξουμε και το νερό κοπής. Θα προφήσω το κόκκινο από πάνω, κοιτάξτε από εκεί. Και μπορείτε να δείτε σιγά σιγά έχει αρχίσει να αφήνει σημάδια πάνω στο τεμάχιο. Το χόμπ. Θα το δούμε και από κοντά. Θα φάνει και από κοντά πέρα. Ναι, έκανα σε λάθος μέρα στη λάθος στιγμή. Οπότε βλέπετε ότι αφήνει περιμετρικά ένα σημαδάκι κατά τη διαίρεση. Και σιγά σιγά προχωράει αυτό. Πάμε να δούμε τώρα όλο αυτό το λάδι πώς απορρέει. Γιατί πρέπει αυτό το λάδι να επιστρέψει στην ελαιολεκάνη που είναι στη βάση της μηχανής. Βλέπουμε ότι περνάει πρακτικά μέσα από ένα φίλτρο. Το φίλτρο είναι για να συγκρατεί τα γρέζια. Ο κύριος λόγος που ρίχνουμε το υγρό κοπής είναι για να απομακρύνουμε τα γρέζια από την κοπή και να μην έχουμε ανεπιθύμητη επίδραση από αυτά. Έτσι. Προχωράει η κοπή. Έχεις αγαπήσει εκεί αυτή να θυματίζεται και η Έλικα. Εδώ μπορείτε να δείτε το σπόνδυλο, το οποίο μιλήσαμε προηγουμένως. Το σπόνδυλο μας περιστρέφεται με πολύ περισσότερες τροφές από το χόμπ, ώστε να διατηρεί μια κινητική ενέργεια. Αυτό σημαίνει ότι θέλουμε να κρατήσουμε σταθερή την κοπή, ακόμα και αν συμβεί κάποιο συμβάν κρουστικό κατά τη διάρκεια της, και να είναι σωστή. Και μια πιο γενική άποψη. Η πρόωση γίνεται με μια καστάνια. Και πάμε να δούμε σιγά σιγά τα επιμέρους συστήματα πώς δουλεύουν. Πώς είναι ο χερμοκλός και η ρευνή της πρόωσης που είπαμε.
Ο οποίος αυτή τη στιγμή περιστρέφεται επειδή κινούμε το hub. Το κυβότιο διαιρείται που είμαστε στην αρχή. Πάρα δύο κυβότια. Είναι το διαφορετικό κυβότιο που προκαλεί αυτή την αποσομείωση των στροφών. Η πρόση πρακτικά τη δίνουμε από το διαφορετικό κυβότιο, επειδή το άλλο κυβότιο είναι εκτός. Η σύζευξη υπάρχει παρόλα αυτά. Περιστρέφεται κατά πόδι στήλη, η οποία οδηγεί την κίνηση μέσα στον κοκλία πρόση στο εσωτερικό της μηχανής και μετακινείται κατά πόδι κατά χώρο. Σήμερα αναφερθεί ότι το κυβότιο μπορούμε να το στρέψουμε το χέρι γιατί δεν έχει κάποιο φορτίο το οποίο παραλαμβάνει. Απλά κατεβάζουμε προς τα κάτω, έχουμε και μια μεγάλη σχέση μετάδοση. Απλά κατεβάζουμε προς τα κάτω και χάνει στροφές στο τεμάχιο σε σχέση με το hub. Και βλέπουμε σιγά σιγά πως τελειώνει η κοπή. Οι κατατομές έχουν σχηματιστεί και στην κάτω πλευρά. Βλέπετε ότι το hub στο κέντρο του έχει έρθει πιο χαμηλά από το χαμηλότερο σημείο του τεμαχίου. Οπότε μπορούμε σιγά σιγά να κλείσουμε τη μηχανή και να βγάλουμε μετά το τεμάχιό μας. Αυτό ήταν το βίντεο. Να ευχαριστήσουμε θερμά τους καθηγητές μας, τον κύριο Μανολάκο, τον κύριο Σπιτά και τον κύριο Μαρκόπουλο, για τη βοήθειά τους και τις συμβουλές τους σε όλη αυτή μας την προσπάθεια. Καθώς επίσης και τους τεχνίτες του Εργαστηρίου των Κατεργασιών, τον κύριο Μελισσά και τον κύριο Κερασιώτη, που μας βοήθησαν με ό,τι τεχνικά θέματα έχουμε με τη μηχανή. Και φυσικά και εσάς για την προσοχή σας. Αν έχετε ερωτήσεις, νομίζω έχουμε κάποιο μικρόφωνο στο περιθώριο. Παρακαλώ. Στα άκρα της οδόντου υπήρχαν κάποιες εκοπές. Σημάδια. Ναι, αλλά δεν ήταν να ακούσουμε ξαναδεί. Ήταν σε όλο. Ναι. Υπήρχε κάποιο δρόμο. Αυτό που λες. Αυτό είναι από τον δρόμο. Η διαδικασία που είναι πριν κάνουμε στο δωμάτιο. Πρέπει να είναι απλά για να μην είναι κοφτερή ακμή. Κάποια άλλη αγωνία, κάτι σχετικό με τη διαδικασία της κοπής. Το ανάγκη πόσο δεν είναι υλικό. Αυτό που περνάει που έχετε είναι από αλουμίνιο, κάποιο αλουμίνιο που είχε χυτερευτεί σε κάποιο εργαστήριο του κτηρίου ΣΥ και αυτά τα υπόλοιπα είναι πλαστικά, δεν ξέρω τι ακριβώς. Ρητίνες. Αν θέλετε, περάστε μετά να τα δείτε από κοντά. Ναι. Την πρόωση που τη δίνατε χειροκίνητα δεν παίζει ρόλο το να είναι μια σταθερή ταχύτητα. Ναι, παίζει ρόλο αυτό. Δυστυχώς με το χέρι δεν μπορούμε να πετύχουμε σταθερή ταχύτητα. Κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Πρακτικά, αν το σκεφτείς, όπως είναι την πρόωση, διαγράφει μια σπήρα πάνω στο ράμμα του συνολικού. Και όσοι το έχετε, αν το δείτε πολύ προσεκτικά, θα δείτε στους πόδες να υπάρχουν κάποια σημαδάκια. Αυτά είναι από αυτή τη περιοδική κίνηση. Οπότε, ακόμα και αν δεν είσαι εσύ πολύ σταθερός, επειδή ούτως ή άλλως κάθε φορά που κόβεις ένα σημείο ελάχιστα το μετακινήσεις, ακόμα και αν έχεις επιλέξει την πρόση κανονικά, δεν παίζει τόσο μεγάλο ρόλο. Παρακαλώ. Στο διαφορετικό. Το διαφορετικό είναι περισσότερο. Αυτό δεν μπορούσα να πω. Είχα ένα σχήμα που είχατε βάλει κάποια χρώματα που δείχνατε ότι δίνουμε. Να, αυτό. Γιατί υπάρχουν δύο ισότητες. Δεν μπορεί να γίνεται με μια ισότητα. Η δεύτερη είσοδος εμπλέκεται στην κοπή των ελικοειδών οδοντοτροφών και ουσιαστικά είναι αυτή η οποία μεταβάλλει τις τροφές που πάνε στο τεμάχιο. Θέλουμε μέσω αυτής να ρυθμίζουμε το κέρδος στην απώλεια τροφών για να μπορεί να ακολουθήσει το χώρο την ελίκωση και να μην καταστρέψει το δόντι, να μην το πάρει όλο μονοκόμματα προς τα κάτω. Προσταθερή δηλαδή. Αυτό που είπες, έχεις δίκιο. Θα μπορούσαμε να κόψουμε λιπροδείς οδοντοτροφούς χωρίς το διαφορετικό. Αν συγχρονίζαμε την πρόωση με το διαιρέτη πίσω. Έτσι, αλλά εκεί πρέπει να βάλουμε κατά στο διαιρέτη αριθμό ποδιών δι ακέραιο και πρέπει να συγχρονίσουμε απόλυτα την πρόωση, ώστε κάθε φορά να ακολουθεί την έρικα. Αυτό είναι σαφώς πιο εύκολη λύση, κυρίως επειδή αποκλείεται με δύο κυβότια διβάθμια να πετύχεις ακριβώς τη σχέση μετάδοσης με αυτό που σου είπα, να χρησιμοποιείς μόνο αυτά τα δύο. Υπάρχουν τέτοιες μηχανές, πολύ παλιές, αλλά πρακτικά να πας να κόψεις ελικοειδείο δόντος εκεί πέρα είναι λίγο στοίχημα. Δεν είσαι σίγουρος. Αυτό είναι πιο ασφαλές. Ναι. Η μηχανή όταν ήταν καινούργια μηχανή, δούλευε με τον ίδιο τρόπο όπως δουλεύει τώρα. Όταν τη φτιάξατε, ή άλλαξατε κάτι διάθεσα. Όταν λες ότι ήταν καινούργια μηχανή, εννοείς όταν την αγοράσαμε εδώ στο Πολυτεχνείο, όταν την βρήκαμε εμείς. Όταν την βρήκατε εσείς ήταν χαλασμένη βασικά. Δεν ήταν χαλασμένη, απλώς υπήρχαν
διάφορα θέματα, π.χ. είχε κάποιους τυχαίους τρόπους μέσα. Δεν βγάζανε σχέση μετάδοση σωστή. Ή ένα άλλο θέμα που βρήκαμε ήταν ότι η αντλία του ψυκτικού, αν θυμάστε καθόλου από τα Ismail, είχε ανάστροφη πόλωση. Οπότε γύρνα για ανάποδα γιατί να πετάει λάδι ρούφαγε. Η μηχανή είναι σε πολύ καλή κατάσταση γενικά. Δεν έχει δουλέψει και σχεδόν ποτέ, δηλαδή. Δεν τα ελάχιστη στις συντηρίες αυτά. Δεν τα ελάχιστη Πρέπει να έγινε κάποια στιγμή μια όχι τόσο εκμελή συντήρηση για να το θέσουμε με λεπτό. Πόσο καιρό σας πήρε? Λίγο με το Πάσχα να ασχολούμαστε. Πριν λίγο κάθε εβδομάδα ήμασταν πίσω στο δικαστήριο και. Πρακτικά ήταν διάβασμα και περίπου 2 φορές την εβδομάδα επισκέψεις εκεί για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Το κόμπι είπατε, αν το βάλουμε, έχει πάνω μια γωνία λίπος. Αν το βάλουμε ευθεία, κόβουμε αυτή τη γωνία λίπος, έτσι. Ναι. Οπότε ευθεία να το βάλουμε θα κόψει πάλι λίγο έντυπο για να κόψει, για να μην κόψει το έντυπο, θα το βάλουμε υπογωνία. Βέβαια, αν το βάλεις υπογωνία πρέπει να συμφωνήσει το διαφορετικό, έτσι. Οπότε τότε θα κόψει, αν ήταν τέρμα, θα κόψει την αντίστοιχη κορώνα. Αν το σκεφτείς. Ναι, εδώ αυτό το γρανάζι, γιατί στα δόντια θα κάνει τόσο μικρό σπάσιμο? Στο ακρό. Εδώ. Αυτό είναι από τον Τζόρνο πρέπει να έχει δει. Νομίζω είναι η ίδια ερώτηση με πριν, αν καταλαβαίνω να ρωτάω στο ίδιο πράγμα. Είναι από τον όχι. Απλά είναι εικόνα ότι έχει γίνει από τον Τζόρνο που το έχει κάνει σε κνήτες. Για να μην είναι κοφτερία κνήτη. Κάτι άλλο? Ωραία, εντάξει, μη σας φάνηκε το διάλειμμα.